Λοιπόν, για μία ακόμα Παρασκευή έχουμε έκτακτο καλεσμένο κοντά μας στην παρέα μας, το Λουκά Θεοφανόπουλο. Είδες, για να έχουμε μέσα σε αυτή την εκπομπή πως ερχόμαστε από το πάνω όροφο στον κάτω, να περνάμε και μέσα δικά μας ενδιαφέρον. Καλησπέρα κύριε μου που σας ξαναβλέπω. Και εμείς και να μας έχουμε δίπλα μας. Λοιπόν, και να σας ευχαριστήσουμε πάλι για ακόμα μια φορά για τη φιλοξενία που δίνετε στις δικές μας δραστηριότητες όσον είμαστε στους ομίλους του γερμανικού ποιμηνικού. Ακούγα νωρίτερα για τον ελληνικό ποιμηνικό. Είμαστε και οι λάτρες βεβαίως του γερμανικού ποιμηνικού, τα λυκόσκυλα όπως λέγαμε πιτσιρικάδες. Λοιπόν, επειδή αυτή τη στιγμή θα πάμε Κρήτη, δεν ξέρω που ήταν ο κύριος Στεφάνου. Θα μεταφερθούμε στην Κρήτη, καθώς ένα από τα τελευταία παραρτήματα του κοινοφιλικού ομίλου γερμανικού ποιμηνικού Ελλάδας είναι στο Ηράκλειο της Κρήτης. Εκεί θα συναντήσουμε τον καλό φίλο, τον κύριο Πέτρο Ριτσόπουλο, τον πρόεδρο του ομίλου, ενός παραρτήματος που μετρά μόλις μερικούς μήνες δραστηριοτήτων, και μετά το Πάσχα ετοιμάζει μια τεράστια διοργάνωση, έκθεση μορφολογίας και εξετάσεων εργασίας για τους γερμανικούς ποιμηνικούς. Πέτρο Ριτσόπουλε, καλησπέρα. Καλησπέρα από τον Πειραιά. Καλησπέρα και σε εσάς τον Πειραιά. Καλησπέρα κύριε Ριτσόπουλε, καλώς ήρθατε στο Pet Life. Καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα και από μένα. Και πάνω απ' όλα, μέσα από όλες αυτές τις δραστηριότητες που έχουμε όλοι μας, που είμαστε ζωόφιλοι, κοινόφιλοι και όλα τα υπόλοιπα, είναι ότι γνωρίζουμε αξιόλογους ανθρώπους σε κάθε γωνιά της Ελλάδας. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί μπορούμε να ανταλλάσσουμε απόψεις, να μαθαίνουμε νέα, να έχουμε ενημέρωση για διάφορες διοργανώσεις και οργανώσεις που υπάρχουν ενεργές. Λοιπόν, Πέτρο, να μιλάμε στον ελληνικό και βεβαίως να μην μιλάμε εμείς πάρα πολύ. Θα σου δώσω το λόγο προκειμένου να μας ενημερώσεις καταρχήν για το πόσο εύκολα ή δύσκολα καταφέρετε να συγκεντρωθείτε όλοι οι λάτρεις του γερμανικού ποιμηνικού στην Κρήτη και να οργανώσετε καταρχήν την δημιουργία του παραρτήματος. Εύκολο να συγκεντρωθούμε είναι. Ήτανε και θα είναι. Το να το οργανώσουμε είναι δύσκολο. Αρκετοί είμαστε λάτρεις του γερμανικού ποιμηνικού και στην Κρήτη και σε όλη την Ελλάδα και στην Αθήνα, αλλά η διοργάνωση μιας τέτοιας εκδήλωσης είναι αρκετά δύσκολη και έχει πολλά μέτωπα. Σε κάθε περίπτωση εμείς αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το βήμα, γιατί στην Κρήτη είναι πάρα πολλοί αυτοί που έχουν τέτοια σκυλιά και μας ενδιαφέρει να έρθει πολλής κόσμος ο οποίος είναι κοινόφιλος και ζωόφιλος, να γνωρίσει από κοντά το γερμανικό ποιμηνικό. Η διοργάνωση περιλαμβάνει εξετάσεις εργασίας και έκθεση μορφολογίας. Αυτά για τον πολύ κόσμο που πιθανόν να μην ξέρει είναι προσομοιώσεις του τρόπου δουλειάς του γερμανικού ποιμηνικού στην πραγματικότητα. Οι εξετάσεις εργασίας είναι τρόπος υπακοής, καθήκοντα ασφαλείας και εχνηλασία, και η έκθεση μορφολογίας αφορά στη μορφολογική ανάλυση της κινησιολογίας του σκύλου, το πώς κινείται, το οποίο βέβαια και αυτό αποσκοπεί στην ευκολία ή δυσκολία που μπορεί να κάνει την εργασία για την οποία έχει σχεδιαστεί. Μας ενδιαφέρει κυρίως να έρθει κόσμος, να γνωρίσει από κοντά τα σκυλιά, να γνωρίσει εκτροφής και να ανταλλάξουμε απόψεις, ερωτήσεις, να κάνει, να μάθει πράγματα. Κύριε Ριτσόπουλε, αν μου επιτρέπετε εγώ να κάνω μια ερώτηση. Όταν μιλάμε για εξετάσεις εργασίας, όταν μιλάμε για σκύλους εργασίας, αναφερόμαστε και για... Ακούω πολύ καθαρά όμως. Με ακούτε τώρα? Μισό λεπτό. Με ακούτε τώρα? Ένα ελαφρό μπάζ ακούω και... Τώρα, λίγο καλύτερα? Λίγο καλύτερα, ναι. Ωραία. Όταν μιλάμε για σκύλους εργασίας, έτσι, να μιλάμε για εξετάσεις εργασίας, αυτά τα σκυλιά με την εκπαίδευση την οποία παίρνουν, μπορούν να γίνουν και βοηθητικά σκυλιά σε άτομα με ειδικές ανάγκες, όπως ας πούμε τυφλούς ή αναπήρους, ή είναι απλά... Ναι, ο γερμανικός ποιμηνικός είναι ένας πολύπλευρος σκύλος. Χρησιμοποιείται σε πολλές εργασίες και αυτό είναι και το ατού του, αν θέλετε, το πλεονέκτημά του. Δεν είναι αυστηρά ένα σκύλος φύλαξης, αλλά κάνει πολύ καλά φύλαξη. Δεν είναι αυστηρά ένα σκύλος βοσκής, αλλά κάνει πολύ καλά βοσκή. Δεν είναι αυστηρά ένα σκύλος οδηγός τυφλών, αλλά μπορεί να το κάνει πάρα πολύ καλά. Δεν είναι αυστηρά ένα therapy dog, αλλά γερμανικά ποιμηνικά εκτελούν καθήκοντα therapy dogs. Και φυσικά
δεν είναι αυστηρά ένα σκύλο συντροφιάς για τον καναπέ μας, αλλά πολύ καλά βολεύεται και στον καναπέ μας. Πετάγομαι εγώ τώρα μια ερώτηση. Τι είναι τα therapy dogs, πρώτη φορά τα ακούω, το ξέρεις? Το ξέρω. Θα αφήσουμε τον Πέτρο Ριτσόπουλο να μας το πει. Πέτρο, δεν ξέρω, επειδή έχουμε και κάποιο πρόβλημα στη γραμμή, μπορεί να εξηγήσεις τον όρο therapy dogs? Είναι σκυλιά θεραπείας η ελληνική μετάφραση. Είναι σκυλιά τα οποία βοηθάνε ανθρώπους με προβλήματα υγείας, είτε αυτά είναι ψυχολογικά, είτε είναι μετεγχειρητικά ψυχολογικά προβλήματα, να ανακάμψουν πολύ πιο γρήγορα με την παρέα και τη συντροφιά ενός σκυλιού. Αυτά τα σκυλιά λοιπόν λέγονται therapy dogs. Στο εξωτερικό, οποιοσδήποτε έχει ένα σκύλο μπορεί να το δηλώσει σαν therapy dog σε αντίστοιχο οργανισμό και να πηγαίνει εθελοντικά να επισκέπτεται νοσοκομεία, να βοηθάει ψυχολογικά τους ανθρώπους να γίνονται πιο γρήγορα καλά, να το πούμε έτσι με απλά λόγια. Και νομίζω, επειδή αναφέρθηκες και για τη χρησιμότητα που έχει και η συγκεκριμένη ράτσα και στους τυφλούς, νομίζω ότι θα συμφωνήσω ότι κάποια στιγμή θα πρέπει να έχουμε στο τηλέφωνο και τη φίλη μας την Ευθαλία της Σταυράδη, η οποία είναι αυτή η οποία ίδρυσε και τη Λάρα, αυτή την σχολή για τη δημιουργία, μάλλον για την εκπαίδευση σκύλων που βοηθούν τυφλούς. Και βέβαια να ευχαριστήσω εσένα προσωπικά, γιατί έχω γνωρίσει όλους αυτούς τους ανθρώπους μέσα από την δική σου ομάδα και μέσα από τις δικές σου συζητήσεις και δράσεις σχετικά με την κοινοφιλία. Καλά, Λουκά. Όχι, την αλήθεια θέλω να λέω, γιατί ξέρεις... Κλείνοντας... Ναι. Μ' ακούτε? Βέβαια, ναι, βεβαίως. Κλείνοντας, θέλω δημόσια να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο χορηγό μας, τη Royal Canin, η οποία αποδεικνύει ότι δεν χρειάζεται μόνο να δίνεις ένα καλό προϊόν στην αγορά, μια καλή τροφή για κατοικίδια, αλλά χρειάζεται να δείχνεις και έμπρακτα την αγάπη σου και τη στήριξή σου στη ζωοφιλία και στην κοινοφιλία μέσα από αυτές τις εκδηλώσεις. Μπορεί να είναι το καλύτερο προϊόν ένα προϊόν, να έχει τα καλύτερα συστατικά, όμως αυτό μόνο δεν αρκεί. Χρειάζεται και η βοήθεια, η οικονομική ενίσχυση υπομορφή χορηγιών κλπ, ώστε να προχωρήσουν οι κοινοφιλικές εκδηλώσεις και να γνωρίσει ο κόσμος τα σκυλιά και τους εκτροφείς από κοντά, ώστε να έχει μια άμεση επαφή για να πάρει αυτό που θέλει. Πέτρο, μια τελευταία ερώτηση που αφορά στις συμμετοχές τις οποίες έχουν δηλώσει, φαντάζομαι, από όλη την Ελλάδα, αν και είναι δύσκολο βεβαίως. Ξέρω ότι θα έρθουν και από την Αθήνα αλλά και από άλλα μέρη της χώρας, προκειμένου να σας τιμήσουν σε αυτή τη διοργάνωση. Μπορεί να μας δώσεις αριθμό, αν και δεν έχουν κλείσει ακόμα, δεν έχουν ολοκληρωθεί οι συμμετοχές? Κοιτάξτε, μια εκτίμηση είναι ότι θα είναι γύρω στα 60-70 σκυλιά. Υπάρχουν και οι αισιόδοξοι, οι οποίοι μιλάνε για 80 με 100. Εγώ όμως είμαι λίγο απεσιόδοξο από τη φύση μου. Προτιμώ να λέω χαμηλό νούμερο και να είμαι αισιόδοξο στον τρόπο της λειτουργίας μας, δηλαδή να είμαστε προετοιμασμένοι για 200. Μάλιστα. Πέτρο Ριτσόπουλε, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστώ.